πραγματική ιστορία βγαλμένη μέσα από μια ιδιαίτερη κοινωνία. Η κοινωνία των γκέι. Σε μια μικρή πόλη του Μεξικού, Μπατσούκα, ένα ζευγάρι και ένας άντρας που μπήκε ανάμεσά τους αναστάτωσε ολάκερο το Μεξικό. Στο ρόλο του Δον Δουδούμες de la Peña, ο Γκαμπριέλ Φερνάντες. Στο ρόλο του Χουάν de Lugres, ο Φερνάντο Καλούγκα. Και της κοντέσας Παρτόλες Δουδούμες, η Πάολα Σάντσες. Η Χίνος Φιλμ παρουσιάζει το σίδερο γκέι για κάθε γκέι. Κοντέσα Παρτόλες Δουδούμες, το έχεις παρακάνει. Αυτή η πίεσή σου έχει γίνει ανυποφόρητη. Δεν αντέχω άλλο. Από τότε που σε παντρεύτηκα, όλο τα ίδια και τα ίδια. Τα ίδια φαγητά. Τα ίδια γαμίσια. Κουράστηκα πια. Μη μου φωνάζεις να μην είστε απένια. Σε ραντεύω. Κάνε το πάντα για να με είστε καλά κι εσείς. Και εσύ τι. Μου φαίνεσαι έτσι. Βρε, αϊ γαμίσου, κοντέσα Παρτόλες Δουδούμες. Φεύγω, πάω για δουλειά. Α, και το βράδυ θα έρθει ο Χουάν de Lugres για φαγητό. Να έχεις έτοιμους τους ντολμάδες δε φλόρος. Αχ, τι ήταν τόσο ήχος. Κάτι παράξενο μου φαίνεται ότι θα συμβεί. 3. Κοντέσα Παρτόλες Δουδούμες, από εδώ Χουάν de Lugres. Χάρηκα, Χουάν de Lugres. Η χαρά είναι όλη δική μου. Κοντέσα Παρτόλες Δουδούμες. Μωρή πουτανίτσα, τσακίσου και φέρε τα φαγητά, τώρα μη σε γαμίσω.